Γεια σου και καλώς ήρθες στο πρώτο επεισόδιο του Life in 5. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που σίγουρα σε έχει απασχολήσει κάποια στιγμή στη ζωή σου. Πες μου λοιπόν, έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν ο Θεός μιλάει σήμερα? Πολλοί πιστεύουν πως ο Θεός μιλούσε παλιά και αυτό μόνο σε προφήτες και ξεχωριστούς ανθρώπους. Αλλά ξέρεις κάτι, ο Θεός μιλάει ακόμα και σήμερα και μιλάει σε ανθρώπους σαν εμένα και σένα. Ας το πάρουμε λοιπόν από την αρχή. Πώς μιλάει ο Θεός σήμερα? Ο πρώτος και βασικός τρόπος, μέσα από την Αγία Γραφή. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος όταν θέλω την οδηγία του Θεού για να δω ποιο είναι το θέλημά Του. Αρκεί απλά να την ανοίξω. Εκεί ο Θεός έχει ήδη μιλήσει. Η Αγία Γραφή είναι η πιο ασφαλής πηγή. Πριν ξεκινήσω λοιπόν τη μελέτη μου, ξεκινάω με μια προσευχή και ζητάω από το Θεό να μου δείξει αυτό που θέλει. Και είναι λες και ξαφνικά τα εδάφια ζωντανεύουν μπροστά μου. Έτσι έχω τη σιγουριά ότι ο Θεός μου μιλάει μέσα από αυτά τα εδάφια. Στη Β' Τιμοθέο 3,16 λέει «Ολόκληρη η Γραφή είναι θεόπνευστη και ωφέλιμη για διδασκαλία, έλεγχο, επανόρθωση και διαπαιδαγώγηση που γίνεται με δικαιοσύνη». Άρα κάθε φορά που διαβάζεις τη Γραφή σου, ο Θεός μπορεί να σου μιλήσει προσωπικά μέσα από αυτή. Ένας άλλος τρόπος που μας μιλάει ο Θεός είναι μέσα από συμβουλή άλλων ανθρώπων. Στις Παροιμίες 20:18 λέει «Οι σκοποί στερεώνονται με τη συμβουλή και ύστερα από καλή σκέψη κάνε πόλεμο». Αν παρατηρήσεις το εδάφιο λέει «ύστερα από καλή σκέψη». Για εμένα αυτό σημαίνει ακόμα και όταν λάβεις μια συμβουλή και να φαίνεται η πιο σωστή, πήγαινε και δες αν συμβαδείς με το Λόγο του Θεού. Ακόμη ένας τρόπος που μας μιλάει ο Θεός είναι μέσα μας, όταν τον αισθανόμαστε ή τον ακούμε. Όταν πάμε στην προσευχή ταπεινά και ζητάμε οδηγία, το πνεύμα του έρχεται με ειρήνη και αγάπη και μας μιλάει, μας οδηγεί. Προσοχή όμως, πολλές φορές μπορεί να μπερδέψουμε τη φωνή του Θεού με τα συναισθήματά μας. Αλλά μην αγχώνεσαι, αυτή η εμπειρία χτίζεται γνωρίζοντάς Τον. Καταλαβαίνεις τότε πότε σου μιλάει εκείνος ή είναι απλά από τα συναισθήματά σου. Και τώρα μια ερώτηση που βασανίζει. Πώς ξέρω ότι μου μιλάει και δεν είναι η φαντασία μου? Άσε, το έχω σκεφτεί άπειρες φορές. Ξέρεις, κατέληξα στο ότι ο Θεός πάντα μου μιλάει. Απλά εγώ δεν είμαι πάντα διαθέσιμη να Τον ακούσω. Ή άλλες φορές πάω έτοιμη να ακούσω αυτό που εγώ θέλω. Εμένα αυτό που με βοήθησε είναι όταν ξεκίνησα να τα φιλτράρω όλα μέσα από την Αγία Γραφή. Δηλαδή, αν ένιωθα ότι ο Θεός μου οδηγεί κάπου, προσπαθούσα να δω αν ο Θεός μιλούσε με αυτόν τον τρόπο και σε άλλους μέσα στην Αγία Γραφή. Από την άλλη, αν ένιωθα ότι ο Θεός με διόρθωνε, κοιτούσα αν ταιριάζει στο χαρακτήρα που βλέπω στην Αγία Γραφή. Όπως βλέπεις, η Αγία Γραφή είναι το σκονάκι της ζωής. Θα μου πεις, καλά όλα αυτά, αλλά πώς μπορώ να τον ακούσω? Τι να κάνω πρακτικό? Να σου πω την αλήθεια, απλά παίρνω χρόνο μαζί Του. Έχω γκρινιάξει άπειρες φορές ότι εμένα ο Θεός δεν μου μίλαγε. Άρχισα όμως να ξοδεύω χρόνο στην προσευχή και τη μελέτη του Λόγου. Έλεγα ότι θέλω να μου μιλήσει. Στην προσευχή μου έκανα παύση για να Τον ακούσω. Στην αρχή, δεν θα σου το κρύψω, ήταν άβολο. Όμως αυτό επειδή πήγαινα με το σκεπτικό ότι θέλω να ακούσω συγκεκριμένα πράγματα. Όταν άφησα τα πάντα και απλά περίμενα μόνο να μου μιλήσει, μου μίλησε. Και πραγματικά ήταν τέλειο. Ακόμα είναι. Άνοιξε λοιπόν τη Γραφή σου, προσευχήσου, κάτσε σε ησυχία, μην πας προκατηλημένος με το τι θες εσύ να ακούσεις. Ο Θεός δεν σταμάτησε ποτέ να μιλάει. Εμείς απλώς έχουμε γίνει πολύ άσχολοι και δεν Του δίνουμε την ευκαιρία να μας μιλήσει. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάποιο κόλπο για να τραβήξεις την προσοχή Του, αρκεί να έχεις ανοιχτή καρδιά, ταπεινό πνεύμα και να Του δώσεις χώρο και χρόνο. Και πίστεψέ με, περνώντας χρόνο μαζί Του, θα το κάνει πανεύκολο να καταλάβεις πότε σου μιλάει και πότε όχι. Αυτά είχα να σου πω για σήμερα. Σίγουρα υπάρχουν και άλλοι τρόποι με τους οποίους ο Θεός μας μιλάει, αλλά σήμερα θα καλύψουμε αυτούς τους τρόπους. Ελπίζω να σε βοήθησα έστω και λιγάκι. Κράτα ότι σου μίλησε και τα υπόλοιπα
άστα. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο.